Γεια σας, γεια σας. Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε ένα ριζογαλάκι? Εύκολη συνταγή, πάμε να σας την δείξω. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να βράσουμε το ρύζι μας. Θα βάλουμε 350 γραμμάρια νερό. Ανάβουμε τη φωτιά μας. 90 γραμμάρια ρύζι. Μία τσιμπιά αλάτι. Θα αφήσουμε το ρύζι να βράσει μέχρι να αρχίσει να σκάει, έτσι. Δοκιμάζουμε κιόλας να είναι μαλακό για να μην έχουμε θέματα. Αφήνουμε το ρύζι να βράσει καλά και να πιει το νερό. Εάν δεν είστε σίγουροι, δοκιμάζετε. Εντάξει. Εδώ έχω 1 λίτρο γάλα, στο οποίο θα κρατήσω περίπου 1 φλιτζάνι. Ωραία. Θα ρίξω το υπόλοιπο μέσα. ...150 γραμμάρια ζάχαρη, 50 γραμμάρια μέλι, ανακατεύω. Στο γάλα που κράτησα θα βάλουμε 90 γραμμάρια corn flour, θα ανακατέψουμε λιγάκι. Να διαλυθεί καλά σε παγωμένο γάλα, έτσι. Και εφόσον διαλυθεί καλά, θα το ρίξουμε στο μείγμα μας. Ανακατεύουμε και περιμένουμε να έρθει ο βρασμός. Ανακατεύουμε συχνά, γιατί δεν θέλουμε να μας βγάλει βόλους και δεν θέλουμε και να μας κολλήσει στην κατσαρόλα μας, έτσι. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ εύκολη, όπως βλέπετε. Το μόνο μυστικό που χρειάζεται είναι να βράσει καλά το ρύζι. Σιγά σιγά στο ανακάτεμα θα καταλάβετε, αρχίζει ήδη και πίζει. Εγώ το καταλαβαίνω από το ανακάτεμα, αρχίζει και βαραίνει. Βλέπετε, αρχίζει και πίζει. Εδώ θα χαμηλώσετε λίγο τη φωτιά. Βλέπετε που έπαιξε, κοιτάξτε εδώ. Κλείνουμε τελείως τη φωτιά μας. Θα βάλουμε 50 γραμμάρια βούτυρο και θα βάλουμε και ένα κουταλάκι του γλυκού βανίλια. Εκχύλισμα, έτσι. Αν δεν έχετε εκχύλισμα μπορείτε να βάλετε 2 βανίλιες κάψουλες. Ανακατεύουμε καλά να φύγει να λιώσει το βούτυρό μας και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, αφήνουμε 5 λεπτά να σταθεί και πάμε να το βάλουμε σε μπολάκια. Λοιπόν, εφόσον το αφήσαμε και στάθηκε, βλέπετε, εάν το δείτε ότι σας είναι πάρα πολύ σφιχτό, μπορείτε να βάλετε λίγο γάλα, έτσι. Αυτό θα σφίξει κι άλλο. Θα του βάλετε κανελίτσα από πάνω. Και θα έχετε ένα σπιτικό ριζογαλάκι έτοιμο.
Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!